Αυτό που είπε τώρα είναι τέλειο ρε. Πάμε, περίμενε ρε. Είμαστε εδώ, το imbecile crew, στο ξενοδοχείο εδώ, γιο, αράζουμε, γιο, καθόμαστε εδώ στο ξενοδοχείο, γιο. Θεσσαλονίκη, Λευκό, Πύργος, Πλατεία, Αριστοτέλους, δρόμος, γιο. Λεωφορείο, κύριο Νατσαρίδης, είσαι καλύτερος ρε φίλε, γιο. Τι να πω τώρα. Άντε μα, όχι, τώρα. Πήγαμε στο Λευκό Πύργο με τους μαύρους, μας έδωσαν βραχιόλια 1 ευρώ, 2 ευρώ, δώσαμε και 20 για να φάνε και να πιούνε. Γιο, βολτάρουμε στη Θεσσαλονίκη. Κόσμος, Magic Park, γιο. Είναι μια σοβρική μέρα, αλλά δεν πειράζει, γάμο. Μαλάκα. Τι άλλο. Ποιο καθόμαστε τώρα εδώ, αράζουνε, οι άλλοι πήγαν κλαμπ, γιο, διασκεδάζουνε, γαμάνε, κόβουνε και γιο. Εδώ κάνουμε ραπ, κάνουμε το πιο χαμάτο ραπ στην Ελλάδα, στον κόσμο, στην Κρήτη, γιο. Κορίτσια, αγόρια, μαζευτήκαμε όλοι στο ξενοδοχείο, χαμάμε και πίνουμε. Γιο, ανεβώ, κατεβαίνουμε με το ασανσέρ. Χαμένο είναι ρε φίλε, ηλεκτρονικό τσιγάρο. Κάθε μέρα ρε, έμεινε και Κυριακή, γιο. Κι άλλο ρε μαλάκα, πώς έχεις? Τι άλλο ρε.